Γεια σας και καλώς ήρθατε και σε αυτό το μάθημα. Αυτή την βδομάδα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Στιούαρτ. Όπως σας είπα πολλές φορές, στείλτε μας τις ερωτήσεις σας και εμείς θα σας τις απαντήσουμε με ένα βίντεο μάθημα το συντομότερο. Λοιπόν, ο Στιούαρτ μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων μένω και παραμένω. Πάμε λοιπόν να δούμε τα δύο αυτά ρήματα. Λοιπόν, αρχίζουμε με το ρήμα μένω. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα χρήσης του ρήματος αυτού. Για παράδειγμα λέμε μένω στην Ελλάδα ή μένω με τη γιαγιά μου και τον παππού μου. Εύκολο αυτό, έτσι δεν είναι? Χρησιμοποιούμε δηλαδή το ρήμα αυτό για να δείξουμε ότι κατοικούμε μόνιμα ή προσωρινά κάπου. Η λέξη αυτή βεβαίως έχει και κάποιες άλλες χρήσεις. Για παράδειγμα λέμε έμεινα χωρίς δουλειά ή έμεινα ευχαριστημένος. Δηλαδή έμεινα σε μία ορισμένη κατάσταση. Μία ακόμα χρήση αυτού του ρήματος είναι όταν λέμε δεν καθάρισε το φόρεμα, έμειναν λεκέδες. Δηλαδή, οι λεκέδες δεν έφυγαν, εξακολουθούν να υπάρχουν. Τέλος, μία ωραία έκφραση με το ρήμα μένω είναι έμεινε με το στόμα ανοιχτό, που σημαίνει ότι δεν πίστευε αυτό που είδε και άκουσε. Ήταν τόσο εντυπωσιακό ή απίστευτο που δεν μπορούσε να το πιστέψει. Από την άλλη, το ρήμα παραμένω έχει λίγο διαφορετική έννοια. Μπορούμε να πούμε για παράδειγμα πήγα στην Ελλάδα για διακοπές και παρέμεινα εκεί για 20 χρόνια. Όταν χρησιμοποιούμε το παραμένω αντί το μένω, τότε θέλουμε να αναφερθούμε στον χρόνο παραμονής μας, να δώσουμε έμφαση δηλαδή στο πόσο χρόνο μείναμε εκεί και όχι στο πού μείναμε. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Επίσης, το παραμένω έχει και μία δεύτερη χρήση. Λέμε για παράδειγμα, η θερμοκρασία θα παραμείνει αμετάβλητη για τις επόμενες 3 μέρες. Εδώ δίνουμε έμφαση στο γεγονός ότι η θερμοκρασία δεν θα αλλάξει κατάσταση. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω ο Στιούαρτ και όλοι εσείς να καταλάβατε τώρα την διαφορά των δύο αυτών ρημάτων. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε το άλλο Σάββατο. Γεια σας!